Εγώ είμαι πόντιος δεύτερης γενιάς, ήρθα εδώ το 1976. Οι πόντιοι που ήταν τότε εδώ πέρα ήταν Έλληνες οι οποίοι έτυχε να δουλεύουν εδώ. Ή ζούσαν εδώ ή παντρευτήκανε κάποιοι, είχαν δουλειές εδώ πέρα, δημόσιοι υπάλληλοι κτλ. Και ήταν εδώ πέρα. Από το τέλος της δεκαετίας του 80 άρχισαν να έρχονται και εδώ και στις αρχές της δεκαετίας του 90 άρχισαν να έρχονται εδώ πέρα και ελληνοπόντιοι από τη Ρωσία. Αυτούς όλους εμείς, τους περισσότερους από αυτούς, τους ενσωματώσαμε στο σύλλογο, τους βοηθήσαμε σε πάρα πολλές περιπτώσεις και με τα χαρτιά τους και να βρουν δουλειά και να ενταχθούν στην κοινωνία εδώ πέρα της ΚΟ. Όλοι μαζί μετά γίναμε ένα σώμα. Πόντι είμαστε διάσπαρτοι, έχει μέσα στην πόλη, έχει και στα χωριά κάποιους ανθρώπους, όχι, δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Λοιπόν, αυτό εδώ το λάβαρο, το κίτρινο, είναι το πρώτο λάβαρο που κάναμε στο σύλλογο το 1991. Στο τέλος της δεκαετίας του 90 κάναμε αυτό το λάβαρο, το οποίο είναι εκκλησιαστικό βελούδινο και χρυσοκέντητο στο χέρι, είναι χειροποίητο και είχε πιάσει την εποχή εκείνη 350.000 δραχμές αυτό το λάβαρο. Και σε όσες εκδηλώσεις έχουμε πάει με αυτό το λάβαρο, όλος ο κόσμος έρχεται και το κοιτάζει, που σημαίνει ότι είναι ένα έργο τέχνης. Λοιπόν, αυτές τις σημαίες τις κάναμε στην αρχή του 2000, δεκαετίας του 2000, με το σκεπτικό είναι 12 σημαίες με όλα τα 12 νησιά της Δωδεκανήσου. Και τις σημαίες αυτές τις κρατάμε πάντοτε στην παρέλαση που γίνεται στις 7 Μαρτίου που γιορτάζεται η ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου με τη μητέρα Ελλάδα. Τα παιδιά που χορεύουν στο σύλλογο, οι περισσότεροι δεν είναι πόντιοι. Έχουμε από την Κρήτη, από την Πελοπόννησο, από την ΚΟ και από την Αγγλία, τη Σάρων. Λοιπόν, η Σάρων μας ήρθε φέτος στο σύλλογο, χορεύει μόλις ένα μήνα. Γεια σας, είμαι Σάρων και μου αρέσει πάρα πολύ τα χορό. I came here because I like the Pontiaca music, I like the rhythm, and I like to learn to dance. I like the story of the Pontiaca people. I tried to find the history, and now I like to learn to dance. Θα σου δείξω το μουσικό.